εκτελεστέ των εντολών τις οποίες καθορίζει η κυβέρνηση της χώρας. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Τι είναι, Παπινόντα? Είναι. Ρε Μίτσο, δεν έχεις καμία κασέτα με όπερα? Όλο τσάμικα τσάμικα. Φυτρώσανε κλαρίνα στα αυτιά μας. Αυτά έχουμε. Μας αρέσουν. Α. Τι είναι αυτό? Ο λόγος που θα εκφωνήσεις. Παπινόντα, πώς θα εκφωνήσω ένα λόγο που δεν έχω γραμμένο εγώ? Έχω εγώ το δικό μου να πεις. Παπινόντα, ξέρεις πολύ καλά ότι δεν επεδείξα καμιά πολυθρόνα. Αν το κάνω αυτό, το κάνω για το καλό του τόπου μου. Έχω και εγώ τα ονείρα τα μου. Παράτα τα ονείρατά σου. Παπινόντα, αρνούμαι να αναλάβω αυτή τη θέση. Τι είπατε, ρε? Σε λιώσω, ρε. Σε λιώσω, ρε. Θα σε αυτοκτονήσω. Παπινόντα, φοβάμαι. Στήριξα πάνω. Στήριξα πάνω. Παπινόντα, τρέμω. Τρέμεις, γιατί τρέμεις? Τίποτα, το συνηθισμένο τράκο. Περάστε, κύριε Πρόεδρε. Περάστε. Να περάσω. Πέρασε. Θα περάσω. Θα περάσω. Εμνόντα, Ανθρωπάκι. είχε ενδιασμούς. Μπο, καθόλου. Ξέρεις ποιοι είναι κάτω στην πλατεία? Τίποτα, η συνηθισμένη περίεργη, με ενισχύσει. Ας πάμε λοιπόν να τελειώνουμε. Παρακαλώ. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντων και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντων και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτισε τη δεσίνη μου τη διαλυθία σου, εισάκουσον με τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίση με τους δούλους. Ότι ού δικαιωθήσε τον οποίο σου παζών, ότι κατεδίωξαν χθος την ψυχή μου με ταπείνωση εις τη ζωή μου, εκάθισε ενός σκοτεινής στους νεκρούς αιώνους και κηδίασε με το πνεύμα μου, εν μη ταράχτη καρδιά μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων εμελέτησαν βάσεις έργης σου, εν ποίημαση των χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προς έτας χείρας μου ψυχή μου Γιάννη δρόση τεχής άξον για εξαγγελμένους στρέψου προσβόμας. Ακουστών πίσω το βεδρόσο επισύλμης αγνώρισα με Κύριο οδόν εν υπορεύσεω με την προσεΐα την ψυχή μου εξαγγελμένους. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις και απολύς πάντα στους θύβδες της ψυχή μου ότι εγώ δούλου σου ημί. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσουν την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Τάσο μου, στη διαβακέφαλος. Τα συγχαρητήριά μου. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι και εξανότερα. Ευχαριστώ. Λόγο. Λόγο. Ευχαριστώ. Λόγο. Βάλω μουσική, κύριε Καρίκλια. Κεριά και λιμάνια. Για ησυχία, κύριε Πρόεδρε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ. Κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ τόσο για τα χειροκροτήματά σας, τα θερμά σας λόγια, όσο και για την αγάπη σας που με περιβάλλει από τις ζεστές ματιές σας. Θα ήθελα να είστε βέβαιοι όλοι ότι αισθάνομαι εξίσου ευτυχής κι εγώ εν
Τι δουλειά έχει ο Μακρυγιάννης εδώ? Δεν ξέρω. Κατεβάσει το υπόγειο. Θα δίδει την ευχέρεια και δια της παρατηρήσεως του προσώπου του ενός από του άλλου να διαπιστώνομεν την ειλικρίνειαν ευθέως διατυπωμένην μένην και από τας δύο πλευράς εν τη ενία δε ότι όλοι είμεθα επιβάτε του αυτού πλοίου και πρέπει να συνειδητοποιήσομεν όλοι ότι εάν η σκάφη το σκάφος βυθίζεται η Ελλάς και βυθιζόμεθα και εμείς οι Έλληνες. Υπό αυτήν την έννοια ευθύς απέναντία σας και... Απέναντί σας. Σας λέγομεν πάντοτε αυτό το οποίο δεν πιστεύομεν. Πιστεύομεν. Σεβαστείτε την σοβαρότητα της εγχειρήσεως. Ο ασθενής δεν θα απεβιώσει και ουδής βεβαίως αμάθητος. Αλάθητος. Βυθίζεται η Ελλάς και βυθιζόμεθα και εμείς οι Έλληνες. Τα πολιτικά πάθη είχον εξαρθεί στο έπακρον. Σταμάτα, Τάσο μου, φτάνει. Δεν είμαι θα φτωχή, είμαι θα ικανή να αντιμετωπίσω με το πρόβλημα. Φτάνει, Τάσο μου, σταμάτα. Η Ελλάς δεν αποτρέπεται να αποθάνει. Έχουμε υποχρέωση να ζήσει. Έχουμε υποχρέωση να μεγαλουργήσει. Έχουμε. Σταμάτα, Τάσο μου, φτάνει. Ομιλώ όμως περί της ορθής κριτικής. Να εξουδετερώσομεν τους στεναγμούς, τυναγμούς και κραδασμούς που κάμνεται εις το τερατουργικόν κρεβάτι. Χειρουργικόν κρεβάτι, άστα. Μουσική παρακαλώ. Μάλτε μουσική παρακαλώ. Μουσική. Δημητράκη, πάτα το κουμπί. Της Λεβεντίας.
μείνω στο βουνό. Ως πότε. Να κατέβω στο χωριό. Καήκα, μάνα. Θα με βγάλουν. Θα με παλουκώσουν. Πάει καταστράφηκα. Πάει το μέλλον μου. Πάει η καριέρα μου. Πάνε όλα. Τα τίναξα στον αέρα. Με μια κασέτα. Με ένα τραγούδι. Η Κύρκη μου. Η Κυρκούλα μου θα έχει εισάξει από την πείνα. Πρέπει να κατέβω στο χωριό, να την ταΐσω. Κύρκη μου, αγάπη. Πληρώνεις και εσύ τις αμαρτίες μου. Ποιος κιαρατάς μας μόντσωσε, Κύρκη, όλα στραβά κι ανάποδα. Θεέ μου, Θεέ μου, Θεέ μου Παντοκράτορα, Θεέ μου που δεν σε έχω ειδεί ποτέ μου, βόηθα με. Μην εγκαταλείπεις το απολολό προβατό σου. Τι είπες? Κύρκη! Κυρκούλα! Κύρκη μου! Έλα τα Κύρκη! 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 Ήρθες μανάρι μου! Ήρθες κοριτσάκι μου! Έλα το μωρό μου! Έλα μωρέ! Έλα καρδούλα μου! Σκοτώθηκα μωρέ Κυρκούλα μου! Έλα καρδιά μου! Πάμε μωρό μου! Πάμε μωρέ! Πάμε μωρέ! Πάμε! Καθίστε εκεί. Έλα εδώ εσύ. Κάτσε μαζί τους. Καλησπέρα, ναι. Χαρίση. Εντάξει, πολύ τσιγάρο βλέπω εδώ μέσα του. Μανιάσαμε. Να προσέλθουν Καραμαγγιόλας, Τσιμπίδα σε Χαρίκλια. Ο Ασημάκης φάνηκε. Όχι. Οχιά! Μπορεί να μας φάει οχιά! Καρόλαπε. Κάνε τσιγάρο. Όχι, ευχαριστώ. Έλα πάρε, είναι γλυκό πιωτό. Όχι, ευχαριστώ. Δεν θες, Καφέ. Θες καφέ? Όχι, ευχαριστώ. Μαντέκο, πολύ εκατάδευτος είσαι και αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου, Εγώ θέλω να σε βοηθήσω. Ξέρω τα βγάζεις πολύ δύσκολα πέρα. Να μου λες, 3 ή 4 παιδιά έχεις? 4. Η μάνα σου ζει, βέβαια. 4 και 3, 7 στόματα. Πώς να τα θρέψει 7 στόματα? Δεν μου λες επίδομα πολυτεχνού έχεις? Ήθελε κάτι χαρτιά και... Να τα βγάλουμε, Καρόλαπε, να τα βγάλουμε. Χαρά στο πράγμα. Πάρε μια υπογραφή, μια βεβαίωση από το Ντάσο, να βάλω κι εγώ μια υπογραφή, να τελειώνουμε. Δεν μου το λες λίγο καιρό νωρίτερα να τελειώνουμε? Τώρα το βόηδι το φάγαμε, η ουρά θα μας κουράσει. Τι εννοείς, Καρόλαπε? Παροιμία του χωριού μας, λαοφιλοσοφία είναι. Δεν μου λες, Μαντέκο, κανένα παιδαρέλι νομίζεις πως έχεις απέναντί σου? Α, καημένε Χαράλαμπε. Πόσο γελασμένος είσαι εσύ και ο μη σου. Το φάγατε το πόδι, Λοιπόν, σε πληροφορώ, ούτε μια τρίκα από την ουρά του φάγατε. Ξύπνα, Χαράλαμπε. Βγάλε τις παροπίδες. Δεν βλέπεις ότι η Ελλάδα βαδίζει στον δρόμο των εθνικών πεπρωμένων για πρόοδο και σωτηρία? Πού ζεις, Χαράλαμπε? Δεν μου λες, Χαράλαμπε. Με τη μειοψηφία είσαι ή με το σύνολο? Απάντα, ρε! Γιατί αν είσαι με τη μειοψηφία... Με το σύνολο. Και γιατί χαμογελάς, Χαράλαμπε? Με ειρωνεύεσαι, Άκουσε, Χαράλαμπε, εγώ έχω καρδιά μάλαμα, αλλά σου επιστώ την προσοχή. Άκουσες! Περίμενε έξω. Χαρίση! Παίρνε το φαρμάκι. Το έντερο. Γεια σου, Δημητράκη. Γεια σου. Έλα. Άντε, γράφτε λοιπόν. Ρε κουκούλια, τι είχαν είναι αυτά, ρε. Τι είπαμε, ρε. Δεν είπαμε θα κάνουμε το χωριό Μύκονο. Το είπαμε ή δεν το είπαμε, ρε. Το είπαμε. Γράφτα λοιπόν. Τι να γράψω? Θα το κάνουμε Μύκονο. Σίγουρε, σκασμόσι. Στέλνω κομμάρια. Κοίταξε.
Ούτε να χαθείτε γομάρια. Πού σας παραθέμασαστε. Εντάξει. Καλημέρα, Ευτέρπη. Καλημέρα. Μπα. Πώς πάμε, έχουμε τίποτα, κανένα παράπονο, καμιά έλλειψη, Ανάλαβες για τα καλά καθήκοντα βλέπω, Από νερό πώς πάμε οι βρύσες, βλέπω εδώ, τρέχουνε συνέχεια, Πίεση δεν έχει. Πώς να έχει πίεση, αφού όλοι ποτίζεται όλη μέρα, κήπους, παρτέρια, τα πάντα. Ρολόγια. Ρολόγια να φέρετε. Χωρίς ρολόγιο ο καθένας ξοδεύει αβέρτα. Γράψε ρε Γκουγκούλια να αναφέρουμε στο Συμβούλιο το θέμα των ρολογιών. Και τηλέφωνο. Να μας φέρετε και τηλέφωνο. Όλα θα γίνουν σιγά σιγά με το μαλακό. Πάμε ρε Γκουγκούλια, γιατί αυτή σε λίγο θα μας ζητήσει και σύνταξη. Τι λαός. Το καρατά σου. Είχε δίκιο ο Καρκαλέτος. Όλες οι βρύσες ανοιχτές. Όλες οι βρύσες ανοιχτές. Ορίστε μας. Θα πέσουμε κάτω, θα φάμε και τα μούτρα μας σε λίγο. Μην ξαναδώ νερά στο δρόμο, να το ξέρετε. Γράψε Γκουγκούλια να μην πετάνε νερά στο δρόμο. Είστε ελεύθεροι προς το παρόν. Μαντέκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσετε. Με ξέρουν πολύ καλά στο χωριό όλοι. Πού είσαι? Πρόσεχε, γιατί εσύ δεν με ξέρεις πολύ καλά, Θανασίου, Διατάξτε. ας χαιρετούρες ρε να δούμε τι θα κάνουμε. Ήρθαν οι δικοί μας είναι πρόκοποι. Μέσα είναι. Φέρε πρώτα αυτή την κινητή απάτη τον κουρέα. Μάλιστα. Αυτός ο Παλιάς λοιπόν πολύ μου δίνει στα νεύρα, Να το θυμηθείς μια μέρα με αυτόν τα παχτούμε άγρια. Το συνοματάει ρε να μην αντιληφθεί κανείς την κασέτα. Τι στέκεσαι ρε, κόκαλωσες. Θανασίου, άσε μας μόνους. Φινάξου λίγο. Έλα. Κάτσε Ναπολέον. Ευχαριστώ. Είσαι καλά, παιδί μου? Πώς να είμαι. Όλη νύχτα δεν έκλεισα μάτι. Έβλεπα στον ύπνο μου ψάρια και βούρκους. Έγινα παπής στον Ιδρώτα. Τα ψάρια είναι λαχτάρα, Ναπολέον. Έπρεπε να φροντίσεις να το δεις πρωτού πάθουμε το κάσο. Άρε, Ναπολέον, κρίμα. Είχα τις ελπίδες μου σε σένα. Άρε, σταματέλα, Κώστα, τι παθαίνεις. Μα ήταν κακιά ώρα, ενώ όλα πήγαιναν τόσο καλά. Και κακιά ώρα, ρε. Θες να με κάνεις να σταυροκοπία με σε γυναικούλα. Είναι δουλειά του σατανά. Αυτός ο βρωμιάρης έβαλε την ουρά του. Μόνο πως ο σατανάς λέγεται μίσος προκόπας. Λοιπόν, λέγεται ξέρεις. Λέγεται ψάρεψες. Τίποτα για μένα δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Είναι δάχτυλος Κολτσιδοπούλου, 100%. Πώς είσαι τόσο σίγουρος, Σπίδα? Θες τα χρόνια μου, θες η πείρα μου, το ενστικτό μου με οδηγεί από μακριά. Οσφρίζομαι. Ο προκόπας γιατί εξαφανίστηκε? Το παιδί είναι λίγο φυρό το μυαλό του. Τρόμαξε. Α, τρόμαξε. Η Κολτσιδοπούλου, ξέρεις ποιον υποπτεύεται? Ποιον? Εσένα! Εμένα! Ξεστόμησε τέτοιο πράγμα για το τίμιο πρόσωπό μου. Τσιμπίδα μαλλικό σου. Στα κάγκελα. Θα τη σφάξω κι αν μπω στα κάγκελα. Είπα τσιμπίδα μαλλικό σου. Μα μου κυλιώνει το πάλευκο μητρό μου. Εγώ είμαι αρσακιάδα. Το σόι μου, το δικό μου σόι, οι αγώνες μου. Τι αγώνες σου, Το βρήκαμε τώρα αγώνες και αγώνες. Τι αγώνες σου, Άλλο που να δίνεις μερικές πληροφορίες στην ασφάλεια, να δίνεις σε μένα, δεν ξέρεις τίποτα άλλο, Η κασέτα, Η κασέτα, πώς μπήκε στην κοινότητα, ξέρεις, Τι με ενδιαφέρει με ο παππούλης σου, κι αν είσαι αρσακιάδα. Το βρήκαμε τώρα αγώνες στους δρόμους. Πήρε να βγουν στους δρόμους, Ποιος την έδωσε, Ποια? Άμα ανεβάσει την πίεση. Θα πάθω κόλπα, αχ, το έντερο μου. Κασέτα, ποιος την έδωσε. Πιστεύετε ότι εγώ, ο Ναπολέον Τσιμπίδας, έκανα τέτοιο πράγμα? Γιατί να μην το πιστέψω. Θα σκοτωθώ! Θα κοιτάξω τα μυαλά μου στον αέρα! Ναπολέον! Πόντο! Ποιος? Πόντο! Εδώ, από εκεί! Ναπολέον! Ναπολέον! Τώρα θα δεις τι θα γίνει. Καλύτερα νεκρός! Ναπολέον, παραδίνομαι! Καλύτερα νεκρός παρά να προδώ στα ιδανικά μου. Θα πεθάνω μαζί με 3 αιώνες. Όχι, Ναπολέον! Ναπολέον, είσαι και νεύω! Ναπολέον! Όχι, Ναπολέον, μην το κάνεις, Ναπολέον! Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Θανασίου, Ασημάκη, Σε γνωρίζω από την όψη που με μια μετράει τη γη. Πεθαίνω και έχεις το κρίμα στο λαιμό σου. Δεν αντέχω να λαυπολογούμε άλλο. Ζήτω η Επανάσταση και όχι ο Μπεροχλέρος. Αχ, μάνα μου. Πώς τους έβαλε ο προδότης! Έλα το
λαβωμένος, Δεν είμαι λαβωμένος, Ποιος φωκάει! Εγώ, κύριε νοματάρχα, εδώ. Παρανοϊκή! Θέλετε όλη σου ρολομανδία! Εσύ φταίς για όλα, Κολτσουδοπούλου. Θα μου το πληρώσεις ακριβά αυτό. Γιώσα, γιώσα. Ρε, φτύς τα πόδια σου, φέρ' το όπλο. Είναι ζωντανός, Είναι ζωντανός. Τώρα θα σε πεθάνω εγώ. Χαρίσι! Διατάξτε. Δέστε τον. Μάλιστα. Κύριε νοματάρχα, ο Ασημάκης. Έρχεται ο Ασημάκης. Τον έβησε τον κυλκυρά. Έπιασε ένα γάιδαρο. Γάιδαρο. Νέο κρούσμα, κύριε νοματάρχα. Ένας γάιδαρος. Τι γάιδαρο? Ένας γάιδαρος κίτρινος που γράφει με λένε Τάσο. Θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ. Δεν είμαι καλά, κύριε. Δεν είμαι καλά. Είμαι καλό. Είμαι καλό. Είμαι καλό. Είμαι καλό. Καλό. Αχ, βοήθεια! Πεθαίνω διαπαντός. Έλεος! Να αναιρέσει. Διότι αν δεν αναιρέσει... Τι θα γίνει δηλαδή? Εγώ ήμουν Απολέον της Επίδας. Δεν αντέχω να μας παρογούμε από την κυρία. Κέρια και λιβάνια. Ανάγωγια στοιχείωτε. Βλάχο. Αθανασίου. Αθανασίου. Κάτσε να σε πάσω, Αθανασίου. Κάτσε μας. Κάτσε μας. Βοήθεια! Πεθαίνω. Έλεος! Θα μην νίκαι μου, Αθανασίου. Θα μην νίκαι μου. Θα μην νίκαι μου. Αθανασίου, τσίπαμε. Τσίπαμε, παιδί μου. Τσίπαμε. Πονάω. Δεν είμαι πεθαμένος, δεν ονειρεύομαι. Να τον ψηλάβω. Όχι, μια καρέκλα, καθίστε με. Ας την καρέκλα. Θα μιστάγει. Δεν μιστάγει. Ωραία, κλείσαν οι στρά. Τες του μωριά. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Μάμα. Αυτό είναι. Κρασί σπεσιάλ. Αλφα-αλφα. Εντάξει. Λοιπόν, μην ανησυχείς, κυρία Προέδρου. Την έδωσα την κλίση. Όπου να είναι θα χτυπήσει. Εντάξει. Εντάξει. Ναι. Τι άλλο θα πάρετε? 1 κιλό γίγαντες. Γίγαντες. Μάλιστα. Δες, τα έλεγα. Ναι. Πιο δυνατά, δεν ακούω. Τι? Η Καλλιόπη. Η Καλλιόπη μου. Η Καλλιόπη. Καλλιόπη μου. Ναι, μπρος. Έλα, καμάρι μου. Δεν σ' ακούω, φώναξε λίγο. Καλά, καρδιά μου, εσύ. Έλαβες τα λεφτά. Δεν τα έλαβες. Πώς δεν τα... Α, τα έλαβες. Ναι, χαρά μου, το έμαθες. Ποιος τα πρόλαβε? Τιμές μεγάλες, Καλλιόπη μου. Αλήθεια είναι. Χαρά ο πατέρας σου, ο ίδιος ο νομάρχης τον επέλεξε. Ναι. Τι είπες? Καλλιόπη? Καλλιόπη? Το κλείσε. Μα γιατί μου το κλείσε? Έλαντε, γιατί στο κλείσε? Όλα σου λέω μέχρι πέρα. Πιάνει σύνορο με το γουριώτη. 60 στρέμματα και βάλε. Είναι και ο Χασάπης, ο Μπάρτζος στο κόλπο. Αυτός είναι βιτρίνα. Τα αφεντικό είναι ο Μπαλντάς. Χτυπήσανε χοντρό δάνειο πάλι. Εκτροφείο, σφαγείο, τα πάντα. Θα πήξουμε στο γουρούνι. Γέμισε ο τόπος γουρούνια. Και άλλα γουρούνια. Καλημέρα, παιδιά. Ρε, παιδιά, είπα καλημέρα. Κάνα το απογευματάκι θα περάσω να μου δώσεις λίγη γαλαζόπετρα. Έλα να πιούμε και καφέ. Εγώ πώς τα πάμε, έτσι. Ναι, Ηρακλή, πού πας, τα ούζα σας? Άστα μια άλλη φορά, γράψτε τα σε μένα. Ρε Σοφοκλήρα εδώ, τι γίνεται εδώ πέρα, ρε? Τάσο, παιδί μου, να σου πω μια μαντινάδα, την έλεμε στα μέρη μας. Λέγε. Σα θες να δεις τον Έλληνα να πάρει ο νους του αέρα, βάλε τον αγροφύλακα κι ας κάμει και μια μέρα. Τι θες να πεις με αυτό? Εγώ ό,τι είχα να σου πω σου το είπα. Από εκεί και πέρα είναι δική σου δουλειά.
Χαράλαμπε. Να κεράσω ένα τσιπουράκι. Όχι, Τάσο. Παρά τη θελήση μου, Χαράλαμπε, δεν είχα περιθώρια επιλογής. Πίστεψε με. Τι διάλογο, ρε, χθες με γνώρισες. Τι θες από μένα τώρα? Ο καθένας με τις επιλογές του. Γεια σου, Τάσο. Αυτό θέλω να ξέρεις, δηλαδή, ότι παρά την... Λυπάμαι, δεν μπορώ να μοιραστώ την ευθύνη. Χαράλαμπε, πίστεψε με, ρε, Χαράλαμπε. Γεια σου, Τάσο. Χαράλαμπε. Χαράλαμπε. Τάσο! Τάσο! Γεια σου, Παρμπασί μου. Ζήγωσε, ντε. Έλα κάτσε. Δεν έχω χρόνο, με περιμένουνε. Οι δουλειές δεν τελειώνουν. Κάτσε. Κάτσε να κάψουμε ένα τσιγαράκι. Ας το κάψουμε, λοιπόν. Να κεράσω κάτι. Γιατί όχι? Σοφοκλή! Λεντάκι! Τσιπουράκι. Τσιπουράκι. Λεντάκι! Σοφοκλή! Ένα καραφάκι, ρε! Σβέλτα, Λοιπόν. Πώς τον έχεις το γέρο σου? Στην Πολυθρόνα. Όλο παραμιλάει. Όσο πάει και τα χάνει. Βάσανο, μεγάλο βάσανο. Εσύ είσαι καλά? Καλάθια. Τι καλά να είμαι. Μπορώ να είμαι καλά, με αφήνουν να είμαι καλά. Ωχ, μάνα μου. Να το κάνει συχνά αυτό. Όταν αναστενάζει ο άνθρωπος, μαλακώνει τα μέσα του. Από αναστεναγμούς άλλο τίποτα. Τι κάνει αυτός ο Σοφοκλής, μωρέ? Τόσο πολύ βιάζεσαι? Όχι, δεν πρόκειται, αλλά να... Φοβάσαι? Τι κουβεντιάζεις? Φοβάμαι, ρε. Τι φοβάμαι? Άκου, φοβάμαι. Επιτέλους, εδέησες να τα φέρεις. Κάτσε να σε πληρώσω. Κάτω τα ρέστα. Μου γκάθηκαν όλοι. Και το ευχαριστώ το ξέχασα. Στην υγεία σου. Μπαρμπασί μου, το πόσο σε εκτιμώ, πιστεύω να το ξέρεις. Σε ευχαριστώ. Άι στην υγεία μας. Μερέγουλα, θα σε χαλάσει. Μπαρμπασί μου, εσύ είσαι άνθρωπος με πείρα. Το μάτι σου κόβει, μπορείς και βλέπεις μακριά. Θα βά, πολύ θα βά. Γεράματα, Τάσο. Μη μου το χαλάς, μη μου το χαλάς, σε παρακαλώ. Ξέρεις τι εννοώ, Άσε με να μιλήσω, πνίγομαι. Μια τανάλια μου σφίγγει το λαιμό.
Μόλις κλείσω τα μάτια μου, κοπάδι ζερζεβούλιδες με τρυπάνε. Μπαρμπασί μου, το κεφάλι μου είναι γεμάτο βελόνες και με τρυπάνε, σου λέω. Θα με τρελάνουν. Σου πω και κάτι ακόμα. Άρχισα να βλέπω εφιάλτες και στο ξύπνιο μου. Προσέχεις? Δεν με προσέχεις. Το βρόντο μιλάω. Εσύ τι θα έκανες στη θέση μου? Όχι, σε ρωτάω, τι θα έκανες? Άσε με εμένα. Άλλο είναι. Λοιπόν. Τι λοιπόν? Μίλα μου. Θα σου κάνει καλό. Θα ανακουφιστείς. Ανέλαβα. Και που ανέλαβα τι έγινε? Σάματι δεν θα βρεις κανένα άλλο πρόεδρο. Το μοναστήρι είναι καλά μπάρμπα. Και από καλογέρος. Ναι, είναι και αυτό μια άποψη. Παλιά μεν, αλλά άποψη. Δεν είναι άποψη. Είναι πραγματικότητα. Επί τ' άλλο είναι να πολεμάς εκ των έσω κι άλλο εξ αποστάσεως. Αν αποδέχτηκα αυτή τη ρημάδα τη θέση, το έκανα για το καλό του τόπου. Τον τόπο. Και τι δεν έχει γίνει για αυτόν τον τόπο. Τόσους και τόσους εθνοσωτήρες έχουν δει τα μάτια μου. Όλοι κόπτονταν για τον τόπο. Λες και ήταν κτήμα τους. Τα βλέπεις κι εσύ με τη δική σου χαραμάδα. Η αλήθεια να λέγεται. Είμαι πολύ γέρος. Την άνοιξα την πόρτα. Έχω οπτικό πεδίο. Άλλοι κοιτάνε από τη χαραμάδα. Μην προσπαθείς να δικαιολογηθείς. Ως φαίνεται το όχι σου ήτανε στη φτέρνες. Είχες τον ναι στη γλώσσα. Στην υγειά μας. Έφαγα τα νιάτα μου στις σπουδές και ειδού το αποτέλεσμα. Κρύβε τώρα και σκάσε. Να μας πάρει και κάνα μάτι να ρεζιλευτούμε. Και κρύβε σου λέω. Από Γαγιούρι πάμε καλά. Λέγε. Ασημακή, σε θέλει ο διοικητής. Εμένα. Καλά. Μισό λεπτό να το τελειώσω και έφτασα. Έλα και κουλά. Έλα και κουλά. Έλα κορτσάκι, πού με βρήκες μωρέ, πού με βρήκες δε Κυρκούλα. Έκανα με φάνε τα τσακάλια μωρό μου. Όχου, τι κάναμε τώρα με τον Πάλτα. Κύριε Παμινώτα. Ποιος είναι? Κύριε Παμινώτα. Ποιος είναι, ρε? Εγώ είμαι ο Μητράκης. Εσύ είσαι, ρε? Έβγαι. Έλεος, κύριε Παμινώτα. Έξω, ρε. Κύριε Παμινώτα, στορκίζομαι, δεν το ήξερα, κύριε Παμινώτα. Δεν το ήξερα, κύριε Παμινώτα. Μην με βαράς, κύριε Παμινώτα. Θα σε μαυρίσω, ρε. Δεν το ήξερα, κύριε Παμινώτα. Δεν το ήξερα, κύριε Παμινώτα. Σε διαλύσω, ρε. Τι δεν ήξερα, ρε. Δεν ήξερα ότι έχει ανατρεπτικό περιεχόμενο. Προχώρα, ρε. Προχώρα, ρε. Στα κόκκαλα της μπάλας, μη σε παράσει. Μην με παράδες, κύριε Παμινώτα. Άσε, κύριε και εμένα, κύριε. Άμα το παιδί είναι μακριά από το γονιό του προκοπές, περιμένεις. Καθάριστα καλά. Όλα τα σκοινιά πάνω τα αφήνεις. Καλά είναι. Ακούσε εκεί το παλιό θήλικο να ξεστομίσει τέτοιο πράγμα και να μου κλείσει το τηλέφωνο. Τι τράβηξα.
Δεν διορίσανε πρόεδρε, Βαγγέλια. Στέλνουμε το στέρημά μας για να μας κλείνει το τηλέφωνο. Είναι το ευχαριστώ. Τώρα τάκα. Τάβουνε τον ένα και ώσπου να πεις κείμενο διορίζουν άλλον. Απλοποιήθηκαν πολύ τα πράγματα. Να βάλεις και καμιά πατάτα στα φασόλια. Πρώτον μ' αρέσει και δεύτερον φτουράει. Κλαις ή κάνω λάθος? Η εγγονή σου. Τι. Έγραψε γράμμα. Τι λέει, γράφει τίποτα για μένα? Μαζί μιλάμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Τηλέφωνο. Πήρε τηλέφωνο. Τέτοιες πολυτέλειες δεν αξιώθηκα εγώ να ζήσω. Όταν δούλεψα στη Θεσσαλονίκη... Θεσσαλονίκη ήταν. Όλα μπερδεύουνε μέσα μου. Τα έχω χάσει. Χάνω τον ιορμό. Προσπαθώ όμως. Που λες, όταν πρωτοτηλεφώνησα από τα Πατήσια... Πατήσια Γούβα. Τώρα σου μιλάω για μεγάλη απόσταση. Τώρα βέβαια τα πράγματα έχουν προχωρήσει. Και τι υπόθηκε μεταξύ εσού και της Καλλιόπης? Άρχισαν πάλι τα εμβατήρια. Κακό σημάδι. Δικτατορία θα έχουμε, να πεις του Τάσου να προσέχει. Δεν έχει ανάγκη. Είναι μες στα πράγματα. Ναι. Πώς μπήκε πει? Ποιοι τον βάλαν? Αυτός μια ζωή απ' έξω ήταν. Μία μωρέ Ευαγγελιά. Γιατί μου τα κρύβετε? Τίποτα δεν κρύβουμε. Το μυαλό σου είναι λειψό. Εσύ είσαι λειψή, εγώ τα έχω 400. Θα σου έλεγα τι τα έχεις. Όποτε σε συμφέρει παίζει τον τρελό. Κακή τύχη είχε το παιδί μου και πήρε και μέρα στο λαιμό του. Τι θες, Χριστιανέ μου, να μας τρελάνεις όλους? Να μάθω θέλω. Να μην με έχετε στα σκοτάδια. Είναι ο γιος μου στα πράγματα. Πρόεδρος. Τον κάναν πρόεδρο. Μα. Και με ποιους πολιτεύτηκε? Ποιοι τον εκλέξαν? Με την Εθνοσωτήρια Επανάσταση. Ας το διάλογο, έγινε επανάσταση και δεν πήρε χαμπάρι. Δεν άκουσα ντουφέκες. Και δεν μου λες, ποιο κόμμα κυβερνάει, ποιο κόμμα είναι από πάνω, Όλα θες να τα μαθαίνεις. Δεν υπάρχουν κόμματα. Όλοι μας θα μετατρευτούμε σε ιεραπόστολοι και σε ευαγγελιστές του πνεύματος της Επαναστάσεως. Δια την σωτηρία του Κρύψε με, Αγγελίτσα. Κρύψε με. Έγινε η δικτατορία. Θα με πιάσουν. Θα ειδοποιήσεις και τον Τάσο. Κρύψε με. Ο Τάσος δεν έχει ανάγκη. Κρύψε με, Ευαγγελίτσα, κρύψε με. Φοβάμαι. Ψήφισα Ένωση Κέντρου.